Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε unboxing πράγματα που έχουμε πάρει. Φιγούρες Brawl Stars, φιγούρες Stumble Guys και κάρτες Pokemon. Ξεκινάμε από τα πιο μικρά που είναι οι κάρτες Pokemon. Έχουμε 1 και 2. Ξεκινάμε από αυτό και ξέχασα να σας πω ότι μαζί μου σήμερα έχω και τον Νικόλα. Πες γεια παιδιά, πες γεια στα παιδιά. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, εδώ το code 4 μπροστά. Oh! Ok. Darunga. Sinita, ok. Sinita, ok. Basic Energy, Volbeat, Luxio, Goldin, Drippy, Rillaboom, Hunt, Hilfan, Morpeko. Αυτές ήταν οι κάρτες. Από αυτό εδώ κάτι μπορούμε να κάνουμε. Για κάποιο λόγο τρεμοπαίζουν τα φώτα. Με αυτό εδώ νομίζω κάτι κάνουμε. Άλλα που βγάλαμε ήταν αυτά εδώ. Κάτι κάνεις. Okay. Πάμε στο επόμενο. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, ανοίγω. Νικόλα, θες να το ανοίξεις εσύ αυτό? Ναι. Ένα λεπτό, να το ανοίξω. Το άνοιξα. Λίγο άτσο. Αυτό δεν μας πειράζει που έγινε μόλις τώρα. Συνεχίζουμε. Συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, ανοίγω. Το άνοιξα. Πακετάκι. Scarlet and Violet. Twinning Masquerade. QR. Άστο Νικόλα, θα το ανοίξεις μπροστά στην κάμερα ρε. Το κοιτάω καλέ. Αυτό εδώ. Πουπιτάρ. Και το power. Αυτό το coin. Το γουρνάκι. Λοιπόν, έλα Νικόλα στη θέση μου να το ανοίξεις. Λοιπόν Νικόλα, άνοιξε το. Άνοιξε το. Άνοιξε το. Όχι έτσι, όχι έτσι, όχι έτσι. Ένα λεπτό, είναι καινούριος. Ωραία, το κατάλαβε, άνοιξε το Νικόλα. Μπράβο, τα κατάφερες! Είσαι και ο πρώτος. Οπα, σπάστα όλα. Εδώ, μπροστά οι κάρτες, μπροστά. Όπα, κάτι βλέπω, κάτι βλέπω. Εδώ να τα δείχνεις κιόλας, να τα δείχνεις. Βγάλτε και δείχνε. Luxio, Brute Bonnet, Αυτά τα δύο τα έχεις πάρει. Community Center, Iron Bundle, Applin, Polwheel και για διαβάσω το εσύ Νικόλα, ξέρεις? Chandelure και το QR. Και το QR. Ωραία, λοιπόν, αυτά ήταν από τις κάρτες Pokemon. Θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, τι μπορούμε να βγάλουμε με αυτές και πάμε στις φιγούρες. Πιάσαν φιγούρες Stumble Guys. Πάλι το φως, γιατί... Ωραία, τεχνικό πρόβλημα το λύσαμε. Οι φιγούρες είναι αυτές εδώ. Συγκεκριμένα η Κλεοπάτρα είναι Legendary, ο Serial Killer είναι Legendary και πώς λέγεται, δεν έχω ιδέα. Sensei Fruities, κάτι τέτοιο. Δεν το θυμάμαι αυτό το skin. Πάμε να το ανοίξουμε, να τα δούμε κιόλας. Γιατί είναι original, έχει full καλά details. Πάλι. Ωραία, το άνοιξα μετά από τεχνικά προβλήματα. Μην πέσεις πάλι κάμερα, σε παρακαλώ. Βγες, άντε. Ωραία. Τα έβγαλα. Στην άκρη αυτά δεν μας νοιάζουν. Εμάς αυτά που μας νοιάζουν είναι οι φιγούρες. Κλεοπάτρα. Με το σκύπτρο κιόλας είναι δεν νομίζω να είναι παλιό το skin. Αλλά είναι ωραίο, μ' αρέσει γενικώς. Είναι full ωραίο με το σμαράγδι στο κεφάλι και αυτά, με το σκύπτρο. Ωραία, επόμενη είναι ο Serial Killer. Που μου αρέσει μου. Ναι, αρέσει και στον Νικόλα πάρα πολύ. Με το μαχαιράκι του. Με το Stumble Flakes από πίσω. Τα Cornflakes. Και Serial Size. Killer Size. Με ωραία φατσούλα, έχει ωραία details. Αυτά εδώ για όσους αναρωτιούνται δεν βγαίνουν. Είναι ωραία. Μπορείς να παίξεις κιόλας.
έχω και τη Frozen Valkyrie και τον Samurai. Και τελευταίος το Special, ο Sensei, ο οποίος είναι Special στο παιχνίδι. Τώρα δεν ξέρω αν έχει βγει, δεν νομίζω. Αυτός είναι πάντως, είναι πολύ ωραίος, μ' αρέσει αρκετά, είναι ιδιαίτερος και γενικώς είναι ωραία όλα. Αυτός εδώ είναι. Και τώρα πάμε στο μεγάλο πράγμα. Να το πιάνω, έρχεται αυτό εδώ. Αυτό εδώ, παιδιά, είναι μεγάλες φιγούρες Brawl Stars. Το βλέπετε μόνοι σας, μπορείς να συλλέξεις μόνο 4, επειδή είναι μεγάλα. Έχει κι άλλο size. Αυτό είναι, αυτά είναι. Δεν ξέρω, αυτά είναι πάντως. Έχει Poco, Boss, Ellie και El Primo. Είναι πολύ μεγάλο. Θα το ανοίξουμε παρέα μαζί και θα βαθμολογήσει και ο Νικόλας πόσο του βάζει. Νικόλα, πόσο του βάζεις απόψε εδώ πέρα, όπως το βλέπεις? Θα το βάλω 10 στα 10. Okay. Έβγαλε το ζελοτέιπ από εδώ και ανοίγουμε. Ωραία, να τις οι φιγούρες μας. Οπαλάκια. Τα έβγαλα. Είναι αυτά εδώ. Θα τα βγάλουμε και έτσι για το κουτί. Να, λοιπόν. Αυτά εδώ είναι. Καταρχάς εδώ γίνεται ένας χαμός από πράγματα. Χαμός. Βγάζω Poco. Αυτός είναι. Κουνάει κεφάλι, πόδια, πόδια και χέρια. Κρατάει μια κιθάρα, θα τη βγάλουμε. Και γράψτε μου στα σχόλια ποιος παίζει Brawl Stars και ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης. Η κιθάρα του τέλος πάντων είναι αυτή. Την κρατάει με αυτήν εδώ τη βάση, δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι ένα πραγματάκι εδώ. Θα την βάλουμε στον Poco να δείτε. Εδώ, νάτος. Και θέλω άλλη μια να γράψετε κάτι στα σχόλια. Τι προτιμάτε, Bo ή Poco? Και εγώ λέω να βάλετε στα σχόλια ποιο είναι και το αγαπημένο σας skin από Brawler. Εντάξει, ό,τι πει ο Νικόλας, παιδιά. Να την έβαλα. Είναι ιδιαίτερο και δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Είχε και μεγάλο κόλτ, αλλά εμείς προτιμήσαμε να πάρουμε αυτά εδώ τα δύο που είναι πακέτο. Ωραία, το βάζουμε μέσα. Και ήρθε η στιγμή για τον Bo. Εγώ συγκεκριμένα από εδώ προτιμώ Bo.